Γεια σας, είμαι ο Στράτος. Σήμερα θα φτιάξουμε cookies με αλεύρι από ρύζι για τους μικρούς μας φίλους. Θα βάλουμε μέσα σταγόνες σοκολάτας και τι υλικά χρησιμοποιούμε. Θέλουμε τα αυγά μας, τα οποία τα σπάμε ένα-ένα για να δούμε την εντάξει. Αφού έχουμε σπάσει τα αυγά, προσθέτουμε τη ζάχαρη. Ξεκινάμε να τα χτυπάμε με ένα μίξερ χειρός ή με το μίξερ μας, ό,τι θέλουμε, μέχρι να φρατέψουμε. Αφού τα φρατέψουμε, παίρνουμε το αλεύρι ρυζιού, σιγά σιγά το ρίχνουμε μέσα. Ρίχνουμε τη βανίλια, τις σταγόνες και γάλακτος και κουβερτούρα. Μπορούμε να βάλουμε και λευκές αν θέλουμε. Και τέλος το ηλιέλαιο. Και ξεκινάμε να ανακατεύουμε. Παίρνουμε με το χέρι μας λίγο. Το κάνουμε μπαλίτσα. Και με ένα μαχαιράκι αρχίζουμε και το κόβουμε. Στο μέγεθος που θέλουμε. Και αφού έχουμε τελειώσει με το ταψί μας, το βάζουμε και συνεχίζουμε εμείς μετά σε ένα άλλο ταψί στο φούρνο στους 180 βαθμούς για 10 λεπτάκια. Πάμε να βγάλουμε τα cookies. Λίγο να κρυώσουμε και ξεκινάμε να τα βάζουμε. Είναι αφράτα, όπως βλέπουμε. Το σχήμα είναι λίγο περίεργο όπως το δώσαμε να βγει. Και παίρνουμε ένα και το δοκιμάζουμε. Πάρα πολύ νόστιμο, γευστικό, αφράτο, ό,τι πρέπει για τους παιδικούς μας φίλους.